Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας. Κάνουμε επίσημη έναρξη της καινούριας χρονιάς που ξεκινάει από το Σεπτέμβριο ουσιαστικά. Έχουμε ήδη ξεκινήσει τον πρώτο κύκλο σεμιναρίων των δικών μου παραδόσεων την προηγούμενη Τετάρτη και ο λόγος για τον οποίο είμαστε εδώ είναι για να σας δώσουμε τη δυνατότητα μέσω των μαθημάτων αρχαίων ελληνικών και αρχαίων ελληνικών και φιλοσοφίας που πραγματοποιεί η κυρία Μήτρου να ενταχθείτε και εσείς σε αυτό το μεγάλο κύκλο μαθημάτων, παραδόσεων που αφορά την ελληνική γλώσσα, γιατί σήμερα για ελληνική γλώσσα θα μιλήσουμε, που η κυρία Μήτρου παραδίδει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, η φιλόλογος και συγγραφέας Βίβη Μήτρου. Κυρία Μήτρου, καλή χρονιά να έχουμε. Καλή χρονιά να έχουμε. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Τι είναι λοιπόν, εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι. Σήμερα θα είμαι λίγο, ας μου επιτρέψετε τον όρο, εριστικός μαζί σας. Λοιπόν, εγώ, να το πω πολύ απλά, ένας άνθρωπος που ζει στο 2024, για ποιο λόγο να ασχοληθώ με κάτι που θεωρείται από πολλούς ανθρώπους σήμερα τελειωμένη υπόθεση, δηλαδή τα αρχαία ελληνικά. Γιατί εγώ, ο σύγχρονος άνθρωπος του 2024, να ασχοληθώ με μία, όπως θέλουν να μας πείσουν, βεβαίως δεν είναι έτσι, με μία πεθαμένη γλώσσα όπως είναι τα αρχαία ελληνικά. Είναι πεθαμένη γλώσσα τα αρχαία ελληνικά? Έχει κάτι να μας δώσει και τι είναι αυτό που έχει να δώσει σε όποιον και όποια μπει σε αυτή τη διαδικασία εκμαθήσεως της αρχαίας ελληνικής? Ή το ορθότερο να λέμε της ελληνικής. Της ελληνικής ή της γλώσσας μας στην αρχαία της διάσταση. Πολύ ωραία. Για να είμαστε πιο σαφείς. Καταρχάς θα το πούμε, θα το επαναλάβουμε, το λέμε χρόνια και εσείς και εγώ. Η ελληνική γλώσσα σαφώς και δεν είναι νεκρή, αφού τη χρησιμοποιούμε καθημερινά. Η γλώσσα στην νέα της διάσταση, αυτά που λέμε τα νέα ελληνικά, είναι η αρχαία ελληνική ουσιαστικά. Η γλώσσα μας στην αρχαία της διάσταση είναι η ίδια γλώσσα. Έχουν αλλάξει κάποιοι λεκτικοί τύποι. Ναι, σαφώς, και οι κανόνες της γραμματικής της νέας ελληνικής έχουν αλλάξει. Πολλοί δεν είναι βέβαια σωστοί. Όμως η γλώσσα επί της ουσίας της είναι η ίδια. Και αυτό που μας ενδιαφέρει να κατανοήσουμε ακριβώς τούτο. Ότι η ουσία της γλώσσας, η αλήθειά της, η φύση της παραμένει η ίδια. Ναι. Επομένως, ο στόχος ποιος είναι? Να καταλάβουμε ότι η ελληνική γλώσσα είναι ωφέλιμη. Είναι ωφέλιμη όχι μόνο σε θεωρητικό επίπεδο γνώσεων, δηλαδή στο επίπεδο να πούμε ότι γνωρίζω κάποιες λέξεις, γνωρίζω ετυμολογία, αλλά να καταλάβουμε ότι είναι ωφέλιμη και χρήσιμη σε πρακτικό επίπεδο. Ωραία. Και αυτό είναι που δεν έχει γίνει κατανοητό. Ποια η διαφορά τότε? Εφόσον λοιπόν είναι ήδη, θα σας έλεγα εγώ, εντάξει, μαθαίνουμε νέα ελληνικά, εφόσον είναι η εξέλιξη, άρα είμαστε στο ίδιο επίπεδο. Ποιες είναι οι διαφορές που έχει η καλούμενη αρχαία ελληνική γλώσσα? Πρώτα απ' όλα, αν το δούμε στο τυπολογικό, δηλαδή στη μορφή των λέξεων, η εκφορά των λέξεων, οι τύποι των λέξεων, οι καταλήξεις των λέξεων είναι ορθότερες. Έχει αλλάξει η γραμματική της νέας ελληνικής. Δηλαδή, όταν χρησιμοποιούμε τους τύπους των λέξεων, των λεκτικών τύπων στην αρχαία ελληνική, με τις κλίσεις τους, τα ρήματα με τις καταλήξεις τους είναι τελείως διαφορετικά ακουστικά από τους τύπους που έχει η νέα ελληνική. Αυτό γιατί το επισημαίνω? Διότι δεν είναι τυχαίες οι καταλήξεις, δεν είναι τυχαίοι οι συνδυασμοί των γραμμάτων για τη δημιουργία των συλλαβών, οι συνδυασμοί των συλλαβών για τη δημιουργία των λέξεων στην γλώσσα μας στην αρχαία της διάσταση. Διότι ο τρόπος με τον οποίο δημιουργούνται, και αυτό το διδάσκω στους μαθητές μου, προσπαθώ να το κάνω κατανοητό και στον κόσμο, ο οποίος δεν γνωρίζει ότι είναι άλλη νοητική ροή όταν διαβάζουμε αρχαία ελληνικά σωστά και ομιλούμε την αρχαία ελληνική, που είναι τμήμα του σεμιναρίου μου. Το ένα σεμινάριό μου το μαθαίνω, γράφω και ομιλώ αρχαία ελληνικά ημέρα Πέμπτη. Που είναι και το βιβλίο το οποίο έχουμε βγάλει, το μαθαίνω, γράφω και ομιλώ αρχαία ελληνικά, το βιβλίο της κυρίας Μήτρου, πάρα πολύ χρήσιμο για όλες και όλους. Και είναι και το δεύτερο βιβλίο της, ένα εκπληκτικό βιβλίο επίσης, που εδώ μπαίνει το νοητικό που είπατε και σύνδεση με το θείο, και το φιλοσοφικό, η ορφική ύμνη. Που και τα δύο αυτά διδάσκονται ουσιαστικά στα σεμινάρια της Πέμπτης και της Παρασκευής. Άρα, εγώ να σας ρωτήσω, να επανέλθω πάλι στο προηγούμενο. Γιατί θέλω να τα ξεκαθαρίζουμε. Εμένα το σύγχρονο άνθρωπο, πού θα με ωφελήσει
να μάθω αρχαία ελληνικά? Θέλετε να μας πείτε? Φυσικά. Λαμβάνοντας υπόψη τον κόσμο στον οποίο ζούμε, τις προσλαμβάνουσες που έχουμε, τον καθαρό υλισμό, όλα αυτά τα αρνητικά φαινόμενα που υπάρχουν, όλα αυτά έχουν αποπροσανατολίσει το νου μας. Δηλαδή υπάρχει αποσυντονισμός με τις ορθές ιδέες, τις ορθές αρχές, τα πρότυπα και τα αρχέτυπα των προγόνων μας, οι οποίοι μεγαλούργησαν χρησιμοποιώντας τη συγκεκριμένη γλώσσα. Αν λοιπόν εγώ θέλω ως άνθρωπος να επιβιώσω στο σύγχρονο κόσμο και να έχω ορθό νου, γιατί το πρώτο και σημαντικό είναι το ορθός νοήν, θα πρέπει να διδαχτώ την ελληνική γλώσσα. Αυτό προϋποθέτει όμως το ορθός λέγειν, δηλαδή να ομιλώ ορθά, να σκέφτομαι σωστά, να ομιλώ ορθά, να επικοινωνώ ορθά, να μπορώ, Βαγγέλη, να αντιλαμβάνομαι πίσω από αυτό που βλέπω τι υπάρχει, τι κρύβεται, δηλαδή να μπορώ το φαίνεστε να το παρακάμπτω και να διεισδύω στο είναι στην ουσία των πραγμάτων. Αυτό με βοηθάει σε πρακτικό επίπεδο για να μπορώ να αντιλαμβάνομαι ποιο είναι το ψέμα, γιατί το ψέμα είναι αυτό που κυριαρχεί στον σύγχρονο κόσμο. Πολύ ωραία. Για να μπορώ να προσεγγίσω την αλήθεια. Άρα, συγγνώμη. Ναι. Με τη γλώσσα αυτή των προγόνων μας, όταν τη μαθαίνουμε σωστά, όταν μαθαίνουμε, γιατί δεν είναι περιττά ούτε η γραμματική ούτε το συντακτικό. Καθόλου. Έχουν ένα συγκεκριμένο λόγο, διότι όταν μπαίνουν σε μία σειρά σωστή, βγάζουν ένα άλλο νόημα. Ας σας πω μια απλή λέξη εγώ. Το «εν», το αρχαίο ελληνικό, που εμείς το λέμε το «ένα». Καμία σχέση οι λέξεις το «εν» Σαφώς. με το «ένα», διότι το «εν» Λίγη σενή. Και δεν είναι τυχαίο που λίγη σενή, διότι ο στόχος είναι να δονηθεί ο νους ο εγκέφαλος, να ενεργοποιηθεί ο εγκέφαλος. Τώρα βέβαια αν το επεκτείνουμε θα πάμε σε φιλοσοφικό επίπεδο που είστε απόλυτος γνώστης. Ναι, δηλαδή το «εν» αυτό έχει σχέση με την ενέργεια. Έτσι δεν είναι, κυρία Μήτρο? Σαφώς, διότι το «εν» είναι και η πρόθεση «εν», η οποία γράφεται με ψηλή, που δηλώνει το εντός, αλλά είναι και το αριθμητικό «εν» με δασία και βαρεία, το οποίο δηλώνει τι? Το «εν», το «παν», το σύνολον. Και η ελληνική γλώσσα, κύριε Μπεξή, είναι το όλον, είναι το «εν», είναι η αληθινή γνώση που διαχέεται. Άρα, κυρία Μήτρο, αν εγώ θα πω σήμερα με τη νέα γραμματική, που δεν υπάρχει το καλούμενο πολυτονικό σύστημα, το οποίο είναι ένα έγκλημα, δεν υπάρχει. Αν θα γράψω «εν» με ένα σημαδάκι από πάνω, καμία σχέση με το «εν». Και ούτε καν σημαδάκι. Ναι, και ούτε καν σημαδάκι, πάμε σε ένα τονικό πλέον σύστημα. Έτσι. Άρα δεν καταλαβαίνουμε τι λέμε, έτσι, ακριβώς. πώς το λέμε, και αυτό που λέμε, επειδή το λέμε μιμητικά, έτσι, ο εγκέφαλός μας, η νόησή μας δεν λειτουργεί σωστά. Άρα λειτουργεί με έναν υπεραπλουστευμένο τρόπο και θα μου επιτρέψετε, φίλες και φίλοι, να το πω, ότι δημιουργούμε μια κοινωνία ηλιθίων ανθρώπων, όπου αυτοί οι ανόητοι άνθρωποι, γιατί η λέξη ανόητος είναι και αυτή, πρέπει να την αναλύσουμε. Δηλαδή το α αυτό το στερητικό. Νος νοήσεως, αλλά ορθής νοήσεως. Άρα ο ανόητος δεν είναι μία ύβρις, είναι μία πραγματικότητα. Εάν δεν έχει σύνδεση μέσω της ελληνικής γλώσσας για να καταλάβεις και αυτό που θα λες να διαμορφώνει τη νοητική σου λειτουργία, η νοητική σου λειτουργία θα πάει στα υπεραπλούστατα πράγματα, όπως εμείς στο δημοτικό να λόλα ένα μήλο, αυτό εντάξει. Και θα μιλάμε ουσιαστικά, όπως δυστυχώς τα νέα παιδιά, και είναι έγκλημα αυτό, αλλά ευτυχώς αρχίζουν και αφυπνίζονται, θα μιλάνε με ένα λεξιλόγιο των 500 άντε 1000 λέξεων. Και εκεί, δηλαδή θα καταστρέψουμε, έχουμε καταστρέψει μόνοι μας, έχουμε βγάλει με τα χέρια μας τα μάτια μας και δεν εμβαθύνουμε στη γλώσσα των προγόνων μας. Η οποία γλώσσα των προγόνων μας όχι μόνο δεν είναι νεκρή, γιατί η νέα ελληνική είναι απόρρια, είναι συνέχεια. Είναι η μόνη που είναι ζωντανή. Αιώνες τώρα. Έστω στην υπεραπλούστευσή της αυτή. Ναι, και είναι η μόνη που αξιοποιείται σε όλα τα επιστημονικά επίπεδα. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι η γλώσσα είναι νους, είναι ψυχή, είναι ενέργεια. Και αυτό που βλέπω στα νέα παιδιά, τι είναι? Ότι δεν καταλαβαίνουν τη γλώσσα που μιλούν. Δεν είναι δυνατόν να έχουμε μια σύνθετη λέξη με πρόθεση και τα παιδιά να μην αναγνωρίζουν την πρόθεση. Ναι, γι' αυτό φταίμε εμείς όμως, έτσι. Φταίνε οι δικές μας οι γενιές.
με αυτό το πραξικόπημα το γλωσσικό που έγινε για κατάργηση του πολυτονικού, με την απάθειά μας. Πρέπει να τα πούμε αυτά. Εμείς φταίμε πρώτα, τα παιδιά δεν φταίνε. Δηλαδή, τι τους δώσαμε, πήγαν στο σχολείο. Τι κάναμε, όταν φτάνουμε στο σχολείο να μην υπάρχουν λειτουργοί και οι οποίοι κοιτάνε πώς θα χτυπήσουν την κάρτα τους μόνο και θα φύγουν, ευθυνόμαστε εμείς. Και όταν το πρόγραμμα διδασκαλίας ελληνικής γλώσσας ορίζει συγκεκριμένα πράγματα, είναι λογικό να μην διδάσκεται και δεν διδάσκεται καθόλου σωστά. Έτσι. Άρα εμείς ερχόμαστε εδώ, φίλες και φίλοι, ούτως ώστε διαδικτυακά να σας δώσουμε την ευκαιρία να χρησιμοποιήσετε ένα τεράστιο όπλο, το οποίο θα κατανοήσετε πώς λειτουργεί και θα σας κάνει τι? Θα αναβαθμίσει το νου σας. Αυτό είναι η ιστορία όλη. Δηλαδή, όχι μόνο δεν είναι νεκρή η ελληνική γλώσσα, αλλά είναι λειτουργικό προϊόν αναβαθμίσεως νοητικής. Αυτό είναι το οποίο πρέπει να τονίσουμε. Να καταλάβετε όλες και όλοι ότι είναι ένα εργαλείο η ελληνική γλώσσα. Και όπως το διδάσκει η κυρία Μήτρου και στα 2 σεμινάρια, γιατί είναι 2, ξεκινάμε 12 του μηνός. Το σεμινάριο της Πέμπτης, μαθαίνω, γράφω και μιλάω αρχαία ελληνικά. Να εξηγήσουμε. Και θα το πούμε αμέσως μετά. Ωραία. Και την Παρασκευή, 13 Σεπτεμβρίου. Αρχαία ελληνική γλώσσα και φιλοσοφία. Που είναι το δεύτερο σεμινάριο, το οποίο παραδέχεται. Και στα 2 μπορείτε να εγγραφείτε άμεσα και σήμερα, τώρα που μιλάμε, να στείλετε ένα mail στο info@estia.tv, estia.tv, ξαναλέω info@estia.tv, και να λέτε θέλω να εγγραφώ στο μάθημα αρχαίων ελληνικών της κυρίας Μήτρου της Πέμπτης. Το μαθαίνω, γράφω και ομιλώ αρχαία ελληνικά. Ή θέλω να γραφώ στο μάθημα αρχαίων ελληνικών της κυρίας Μήτρου της Παρασκευής, που είναι αρχαία ελληνικά και φιλοσοφία, που θα μας εξηγήσει η κυρία Μήτρου πώς λειτουργούν και τα 2 σεμινάρια. Οπωσδήποτε. Πάμε στο πρώτο. Αρκετοί οι οποίοι παρακολουθούν και τα 2 σεμινάρια. Ακριβώς. Λοιπόν, θέλω να εξηγήσω το εξής πρώτα. Ότι αυτό που με ενδιαφέρει και το έχω πετύχει στα σεμινάρια μου είναι να προσεγγίσουμε τη γλώσσα μας βιωματικά. Δεν θέλουμε μια επιφανειακή γνώση, να γνωρίζουμε κάποιες λέξεις ή γραμματικούς κανόνες μηχανιστικά. Θέλω τη βιωματική προσέγγιση και αυτό σημαίνει ότι αναλύουμε τα πάντα. Τη γλώσσα στα πολλαπλά της επίπεδα συνδυαστικά. Αυτό, κύριε Μπεξή, είναι ολοκλήρωση. Είναι ολοκληρωμένη. Άρα γίνεται ζωντανά το μάθημα. Φυσικά. Και τις Πέμπτης και της Παρασκευής. Να εξηγήσω όμως τι εννοώ βιωματικά. Μισό λεπτάκι. Ναι. Δηλαδή και τις Πέμπτης και της Παρασκευής γίνεται ζωντανά. Μπαίνετε μέσα από το συγκεκριμένο σύνδεσμο που σας στέλνουμε και παρακολουθείτε ζωντανά. Εάν τυχόν για κάποιο λόγο δεν μπορείτε να παρακολουθήσετε την Πέμπτη ή την Παρασκευή, θα το ζητήσετε το μάθημα και θα σας έρθει στο mail σας όλο το μάθημα για να το παρακολουθήσετε όποτε εσείς μπορείτε. Καλό είναι βέβαια το ζωντανό, γιατί μπορείτε να παρέμβετε. Γίνεται και διαδραστικό πολλές φορές, συμμετέχουν οι μαθητές, ενήλικες βέβαια, και είναι πάρα πολύ ωραίο. Θέλετε να μας πείτε περισσότερες κουβέντες? Θέλω να πω αρκετά πράγματα. Σας ακούμε. Λοιπόν, προσεγγίζουμε λοιπόν το λόγο σε γλωσσικό, γλωσσολογικό, ενιολογικό, ετυμολογικό, πάντοτε, ολοκληρωμένα. Το ετυμολογικό βέβαια έχει σχέση απόλυτα με το γλωσσολογικό, αλλά και με το φιλοσοφικό. Η γραμματική είναι απαραίτητη για να γνωρίζουμε τους λεκτικούς τύπους. Το συντακτικό είναι νοητική διεργασία, που είναι πάρα πολύ ευεργετική, διότι μαθαίνουμε πώς να θέτουμε τα πράγματα εν τάξη. Δηλαδή να υπάρχει αυτό που λέμε κόσμος, εφταξία στο λόγο μας. Και αν υπάρχει εφταξία στο λόγο μας, σημαίνει ότι υπάρχει εφταξία στο νου μας. Επομένως, όλο αυτός ο ρυθμός και η αρμονία της γλώσσας μετουσιώνονται πραγματικά στο λόγο και αυτό είναι ευεργετικό. Μπορεί να μην γίνει κατανοητό από την αρχή ή εκείνη τη στιγμή. Όμως πιστέψτε με, λειτουργεί. Εγώ το ξέρω πώς λειτουργεί. Έχω δει τα αποτελέσματα στους μαθητές σας. Και οι ίδιοι μαθητές το λένε. Λοιπόν, αυτό που κάνω πάντως στους μαθητές μου είναι να τους εξηγήσω ότι η διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας έχει 3 επίπεδα. Έχει 3 επίπεδα, 3 σημενόμενα. Αυτό ποιος το αναφέρει? Ο Πρόκλος. Στα σχόλιά του, στον πλατωνικό διάλογο Αλκιβιάδης ή περί ανθρώπου φύσεως. Εξηγώ λοιπόν ποια είναι αυτά τα 3 επίπεδα. Το πρώτο είναι η χρήση και η διατήρηση στον καθημερινό μας λόγο των ελληνικών λέξεων. Έχουμε ουσιοδέστατες λέξεις, άνθρωπος, αρετή, έρος. Και αυτό που θέλω να πω, η συμβουλή μου και ιδίως στα νέα παιδιά, είναι να μην αντικαθιστούν ελληνικές λέξεις που
δεν αντικαθίσταται επί της ουσίας. Θα το θέσω αλλιώς. Να μην χρησιμοποιούν ξένες λέξεις στη θέση των ελληνικών. Πολύ Αν σημαντικό. κατανοήσουμε μέσω της ετυμολόγησης τις λέξεις, τι σημαίνουν οι λέξεις, γιατί είναι ενοιολογική και νοηματική. Θέλετε, κυρία Μήτρου, να πούμε κάτι? Πάνω στο πρώτο που λέτε τώρα, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί, κοιτάξτε να δείτε, φίλες και φίλοι, πρέπει να είμαστε πρακτικοί και πρέπει αυτό που λέμε να το κάνουμε. Δηλαδή, σχεδόν καταστρέψαμε τις νέες γενιές με τη δική μας αδιαφορία και χάρη ευκολίας. Λέμε, τι τους θέλουμε τους τόνους, τι τις θέλουμε τις δασίες. Τεράστιο λάθος. Εμείς φταίμε. Πρέπει λοιπόν εμείς οι ίδιοι να αποκαταστήσουμε αυτό το τεράστιο λάθος. Και πρώτα εμείς οι ίδιοι να γυρίσουμε, να αναπτύξουμε τους νόες μας και βεβαίως σε όσους νέους ανθρώπους μπορούμε να τους κάνουμε αυτό το δώρο. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Ξεκινάμε από τα απλά. Είπατε να μην χρησιμοποιούμε ξένες λέξεις και να πάμε στην υιοθέτηση των ελληνικών. Αυτό στην αρχή μπορεί να σας φανεί δύσκολο. Ας πούμε ένα παράδειγμα. Παντού όπου πάνε όσοι καπνίζουν, ας πούμε, λένε φέρε μου ένα τασάκι. Τι πάει τασάκι? Υπάρχει ελληνική λέξη. Σταχτοδοχείο. Πόσο δύσκολο είναι. Υιοθέτησέ το, άλλαξε το. Σταχτοδοχείο. Ακόμα και οι Ιταλοί, πρέπει να σας πω εγώ, ως Ιταλομαθής, το σταχτοδοχείο το λένε πόρτα-τσένερε. Δηλαδή αυτό που φέρνει, πόρτα, πορτάρε φέρνω, τη στάχτη. Πόρτα-τσένερε λέγεται. Δεν λέγεται τασάκι, μια τουρκική λέξη που βάλαμε το γιώτα εμείς μετά στο τασάκ. Άλλο παράδειγμα. Και να συμπληρώσω άλλο παράδειγμα. Ναι. Γιατί να πούμε να χρησιμοποιήσουμε το ανσανσέρ? Έχουμε τον ανελκυστήρα, άνω και έλκο. Τραβώ προς τα πάνω. Έχουμε τόσες πολλές λέξεις. Να πούμε άλλη μία. Ναι, έτσι για να καταλάβουν σιγά σιγά αυτά. Κοιτάξτε, στην αρχή μπορεί να σας φαίνεται βουνό και να πεις εγώ έτσι έχω μάθει. Όχι, δεν έχεις μάθει έτσι. Πρέπει να ξαναγυρίσουμε. Πρέπει να πάμε πίσω για να πάμε μπροστά. Δεν γίνεται διαφορετικά. Δηλαδή, να πούμε ένα άλλο παράδειγμα. Πάλι της καθημερινότητάς μας. Και πάλι θα χρησιμοποιήσω το ιταλικό. Λέμε το φανάρι όταν οδηγούμε. Κανονικό είναι σηματοδότης. Σηματοδότης. Είναι σηματοδότης. Οι Ιταλοί πάλι εδώ το λένε σεμάφορο. Δηλαδή, τροπή του ε σε ητά, σήμα, φέρω. Φέρει το σήμα, δηλαδή, τι κάνουν οι Ιταλοί, είναι πιο Έλληνες από εμάς? Δηλαδή, καταλαβαίνετε εδώ, πάμε σε άλλα πράγματα, γιατί και η λατινική, όπως και μέσα από τις έρευνες τις φοβερές που έχει κάνει ο κύριος ο δόκτωρ Χατζηγιαννάκης, μαζί με τον Σταύρο το Δωρικό, χρόνια πολλά, δουλεύουν πάνω σε αυτό. Να αποδείξουν, ειδικά στο κομμάτι της λατινικής, ότι η λατινική, για παράδειγμα, είναι μια ελληνική διάλεκτος. Ξεκάθαρα. Εντάξει. Φυσικά. Εγώ σας είπα το παράδειγμα από τώρα. Από την κίνη της Εβίας, που τον 6ο αιώνα, ναι, καθιερώθηκε και στην Ιταλία. Οι ίδιοι οι Ιταλοί το αποδέχονται. Επομένως, αυτές τις γλώσσες που χαρακτηρίζουμε εμείς λατινογενείς, επί της ουσίας είναι ελληνογενείς. Και μην ξεχνάμε ότι και αγγλική, και γερμανική, και ιταλική, και ισπανική, όλες οι ελληνογενείς και όχι λατινογενείς γλώσσες, στο μεγαλύτερο ποσοστό τους εμπεριέχουν λέξεις της ελληνικής γλώσσας. Προσέξτε, δηλαδή και ξένοι ομιλούν ελληνικά. Να πούμε ότι αυτές οι λέξεις είναι της αρχαίας ελληνικής, καλούμενης. Φυσικά. Άρα λοιπόν όταν μάθεις αρχαία ελληνικά, θα καταλάβεις καλύτερα και τα αγγλικά και τα ιταλικά και τα γαλλικά. Έτσι δεν είναι, κυρία Μήτρου? Οπωσδήποτε. Σας ακούμε. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο που είπατε. Το δεύτερο επίπεδο είναι η ακριβής άρθρωση των φθόγκων και η διατήρηση της ορθοφωνίας, της ελληνικής φωνής. Αυτό δεν είναι εύκολο. Αυτό τι σημαίνει? Το να μαθαίνουμε να προφέρουμε τις λέξεις σωστά, τους φθόγκους. Δεν έχουμε ένα φθόγκο «η». Έχουμε διαφορετικούς φθόγκους σε κάθε γράμμα. Αυτό είναι κάτι το οποίο το έχω δουλέψει πάρα πολύ σε σεμινάρια διαζώσεις και τώρα και φέτος θα το διδάξω στους μαθητές μου και σε διαδικτυακά σεμινάρια. Πώς προφέρονται τα γράμματα του ελληνικού αλφαβήτου και πώς μπορούμε να προφέρουμε τις λέξεις, όχι μόνο με τον ορθό τους φθόγκο, αλλά και με τη χρήση ορθή προφορά των σημείων στίξεως, των τόνων, των πνευμάτων κτλ. Προκύπτει κάτι τελείως διαφορετικό, απολύτως αρμονικό ως προς την... Και παλαιότεροι μαθητές μου το έχουν βιώσει και είναι συγκλονιστικό
το πόσο αξιόλογη και μοναδική είναι αυτή η γλώσσα. Και να πούμε και κάτι εδώ, ότι με την ορθοφωνία και την αρμονία του, που όπως πάρα πολύ σωστά είπατε, πάλι λειτουργεί διαφορετικά ο εγκέφαλος. Πάλι ο νους προσανατολίζεται σε ανώτερα επίπεδα. Άρα αναβαθμίζεται. Είναι σαν να έχουμε ένα υπολογιστή με ένα πρόγραμμα προπενταετίας, εφταετίας, να μην το αναβαθμίζουμε και να έχουμε συνεχείς αναβαθμίσεις, οποίες δεν τις κάνουμε. Η αρχαία ελληνική κάνει αναβαθμίσεις στον εγκέφαλο. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Και να πούμε και κάτι άλλο. Και όλα αυτά που γίνονται, που λέτε βιωματικά, γίνονται ενώ γίνεται το μάθημα. Μπορώ να το πω γιατί έχω παρακολουθήσει επί σειρά ετών πώς διδάσκεται και καταλαβαίνω απόλυτα και βλέπω τις προόδους των ανθρώπων που είναι μαζί σας, στα μαθήματά σας. Και αυτό, όλη η περισσότερη εργασία όχι δουλειά, δουλειά είναι για τους δούλους, έτσι. Πάλι κάτι, λεπτομέρειες θα μου πείτε. Ναι, αυτές οι λεπτομέρειες κάνουν τη διαφορά. Έτσι. Λοιπόν, το περισσότερο έργο γίνεται κατά τη διάρκεια των μαθημάτων. Άρα δεν έχει κάτι να σας τρομάζει πάρα πολύ, ότι έχετε να διαβάσετε πάρα πολύ. Πολύ σωστά. Άρα στη διάρκεια των μαθημάτων, εκεί θα συντονίζεστε και εκεί θα καταλαβαίνετε τα περισσότερα. Και να πω πάνω σε αυτό, ήδη οι μαθητές μου λένε, επειδή ο κόσμος φοβάται ότι η αρχαία ελληνική γλώσσα είναι πολύ δύσκολη, ότι χρειάζεται πολύ διάβασμα. Σαφώς και χρειάζεται μελέτη, αλλά οι περισσότεροι μου λένε ότι ο χρόνος που διαθέτουν για να κάνουν μία επανάληψη είναι πάρα πολύ μικρός, διότι τα έχουν κατανοήσει απόλυτα στη διάρκεια του μαθήματος και φυσικά μπορούν να παρεύουν στο τέλος του μαθήματος, να εκφράσουν τις απορίες τους, να γίνουν τα πράγματα πιο κατανοητά. Δηλαδή αυτό το κριτήριο, δεν θα παρακολουθήσω αρχαία ελληνικά, δεν θα μάθω αρχαία ελληνικά γιατί είναι δύσκολο, δεν έχω χρόνο. Αυτό δεν υφίσταται και δεν πρέπει να υφίσταται, διότι στερούμε από το είναι μας, από την υπόστασή μας, τη δυνατότητά της να καλλιεργηθεί ολόπλευρα. Δεν είμαστε ύλη, δεν είμαστε σώμα. Καταρχάς είμαστε νους και είμαστε ψυχή. Οι μεγάλοι μας διδάσκαλοι φιλόσοφοι το έχουν τονίσει. Τι κάνουμε εμείς γι' αυτό? Γιατί εθελοτυφλούμε και γιατί δεν ανοίγουμε τα ότα μας για να καταλάβουμε όταν κάποιοι άνθρωποι προσπαθούν να μεταδώσουν εξαίρετος αυτό που νιώθουν για τη γλώσσα, γιατί δεν γίνεται αυτό κατανοητό. Πρέπει λίγο να αποκοπούμε από το σύγχρονο κόσμο με την έννοια από τα αρνητικά του. Και εδώ θέλω, Βαγγέλη, να μιλήσω. Να κατανοήσουμε ότι αυτό που βιώνουμε σήμερα είναι ψευδοπαιδεία κατά τον πίνακα του Κέβιτος και όχι αληθινή παιδεία. Μόνο η ελληνική γλώσσα, σε συνδυασμό βέβαια ολόπλευρα, σε συνδυασμό με την ανάλυση φιλοσοφικών κειμένων, που και αυτά για να γίνουν κατανοητά πρέπει να γνωρίζουμε τις λέξεις. Μόνο αυτή θα μας οδηγήσει στην αληθινή παιδεία και την αρετή. Το λέω αυτό με απόλυτη συναίσθηση του τι λέω αυτή τη στιγμή και το θεωρώ καθήκον μου ως δασκάλα να το μεταδώσω σε αυτούς που θα νιώσουν το ερέθισμα, θα δονηθεί ο νους και η ψυχή τους και θα καταλάβουν τι χάνουν όταν διδάσκονται σωστά την ελληνική γλώσσα. Πολύ ωραία. Και το τρίτο σημείο, κυρία Μήτρου. Το τρίτο είναι το πιο εκπληκτικό. Είναι η ικανότητα απόδοσης στα πράγματα των ονομάτων που προσυδειάζουν στη φύση τους. Αυτό που θέλω να καταστήσω κατανοητό και το έχω πετύχει στους μαθητές μου, αλλά και σε αυτούς που ενδιαφέρονται αλλά έχουν τους ενδιασμούς τους για την εκμάθηση της γλώσσας, είναι ότι δεν έχουν δημιουργηθεί τυχαία οι λέξεις. Μας το δίδει ξεκάθαρα ο μεγάλος μας διδάσκαλος ο Σωκράτης στον πλατωνικό διάλογο Κρατήλος. Τι μας παραδίδει λοιπόν? Και το εκάστο φύση πεφικός όνομα το νομοθέτην εκείνον εις τους φθόγκους και τα συλλαβάς δι επίστασε τι θένε. Είναι συγκλονιστικό αυτό, Βαγγέλη. Να το διαβάσουμε πάλι άλλη μια φορά. Φυσικά. Ωραία. Και το εκάστο φύση πεφικός όνομα. Ωραία. Να το πάμε για να δώσουμε να καταλάβουμε σε εσάς, φίλες και φίλοι. Θα εξηγήσω απόλυτα τι σημαίνει. Να το κάνουμε τώρα, εδώ ζωντανά. Ναι. Λοιπόν, θέλω να καταλάβετε ότι η γλώσσα μας είναι ενιαία. Και μόνο εμείς ως Έλληνες, επειδή έχουμε τη νέα ελληνική, μπορούμε να πάμε τόσο βαθιά. Και πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Και ανοήτως δεν το εκμεταλλευόμαστε. Έχουμε ένα θησαυρό, έχουμε δηλαδή ένα τεράστιο δωμάτιο με χρυσό και εμείς δεν μπαίνουμε μέσα και έχουμε κλειδωμένο το δωμάτιο και δεν το χρησιμοποιούμε. Αυτό είναι. Ανοίξτε την πόρτα επιτέλους. Σας δίνουμε τη δυνατότητα. Για να καταλάβετε λοιπόν. Και το εκάστο. Το εκάστο
Μισό λεπτό. Να ρωτάω εγώ. Να ρωτάτε, αλλά πρέπει να εξηγήσω. Να πω ωμέγα το εκάστο είναι ωμέγα υπογεγραμμένη είναι δοτική και το φύση με εψιλον είναι δοτική. Ωραία. Έτσι όπως τα ακούμε απλά. Ναι. Εγώ θέλω πολύ απλά. Λέμε εντάχει. Αυθόρμητα εντελώς. Λοιπόν. Και το εκάστο, δηλαδή στον καθένα, έκαστος. Το λέει, μέχρι και η διαφήμιση τι λέει, έκαστος το είδος του και ο Λουμίδης καφέδες. Ο έκαστος λοιπόν, το εκάστος στον κάθε έναν, να δείτε, τα έχουμε όλα. Εκεί τρελαίνομαι και λέω ρε τι κάνετε ρε, γιατί χάνετε χρόνο. Πάτε τα παιδιά σας στο καράτε, στο τζούντο, στο box, στη γιόγκα, στα αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά, ιταλικά, λαμπουρνέζικα, κινέζικα. Τι κάνετε ρε. Και το μόνο που δεν κάνετε, μπαλέτο και χρήσιμα όλα. Αλλά το μόνο που δεν κάνουμε, και εδώ είναι η δικιά μας η ευθύνη. Εδώ είναι η δικιά μας η ευθύνη, η δικιά μας όλων η ευθύνη. Πώς θα μιλήσουμε για έθνος, πώς θα μιλήσουμε για επανελληνισμό όταν δεν έχουμε σύνδεση με τη γλώσσα. Μου κάνετε φιλοσοφία, λέει κάνω φιλοσοφία. Ναι, αρχαία ελληνικά κανείς. Πώς θα καταλάβεις φιλοσοφία άμα δεν έχεις το εργαλείο. Άμα δεν πας στο αρχαίο κείμενο. Παραμύθια φιλοσοφία κάνεις, τίποτα δεν κάνεις. Μια μπουρδα κάνεις. Εντάξει, δεν προσεγγίζεις τον ελληνικό κόσμο άμα δεν πας στο εργαλείο του, τη γλώσσα. Άρα ό,τι και να κάνεις, όσα βιβλία και αν διαβάσεις, όση γνώση και αν νομίζεις ότι έλαβες, θα αντιλάβεις από το νέο κείμενο. Είτε είναι νέο ελληνικό, είτε είναι γαλλικό, είτε είναι αγγλικό, είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Δεν θα το λάβεις από το πρωτότυπο. Πώς θα προλάβεις το πρωτότυπο? Να σας φέρω το παράδειγμα του πρώτου πρωθυπουργού, ας πούμε, του Ισραήλ, του Μπεν Γκουριόν, που έμαθε αρχαία ελληνικά για να προσεγγίζει τον Πλάτωνα από το πρωτότυπο. Το ξέρατε αυτό? Και ποιος το έκανε? Ο πρώτος πρωθυπουργός του Ισραήλ, ο Μπεν Γκουριόν. Ψάξτε να το βρείτε άμα σας λέω ψέματα. Και το είπε και ο ίδιος. Θέλω, λέει, να μάθω αρχαία ελληνικά για να προσεγγίζω τον Πλάτωνα, τον Ιάμβλιχο και τον Πρόκλο από το αρχαίο ελληνικό κείμενο. Και δεν διάλεξε τυχαίους, έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε ρε? Δηλαδή, πού έχουμε φτάσει? Πρέπει να αναλογιστούμε όλες και όλες. Δεν μπορεί να μιλάς για επανελλήνιση άμα δεν έχεις επαφή με την αρχαία ελληνική. Είναι ξεκάθαρο. Πρέπει να τα πούμε ομά τα πράγματα. Πρέπει να μπούμε στην ουσία των πραγμάτων. Θέλουμε να ξαναγίνουμε Έλληνες και να έχουμε ανάταση και να δημιουργήσουμε νέες γενιές Ελλήνων οι οποίες χρειάζονται το εργαλείο, το τεράστιο εργαλείο που παραμελήσαμε. Πρέπει να το κάνουμε. Άρα λοιπόν, το εκάστο, φύση, από τη φύση του, έτσι. Η φύση της φύσεως. Δηλαδή, τις χρησιμοποιούμε τις λέξεις. Αυτό που χρειάζεται λίγο προσοχή είναι η σειρά με τις οποίες θα τις συνδέσουμε. Αυτό που λέμε σύνταξη. Γιατί δεν είναι η ίδια με το πώς τα χρησιμοποιούμε σήμερα. Άρα θα πρέπει να πάω στο ρήμα, το δι, λέμε δέον σήμερα, στο παρέμφατο επίσταστε, επιστήμη, επιστήμον, επίσταμε. Επιστάτης. Επιστάτης. Τι θένε, θέση, θέμα, θεσμός. Ο νομοθέτης, η αντωνυμία εκείνος, ο φθόγκος από το ρήμα φθέγκο που σημαίνει εκφέρω λόγο, η συλλαβή, σι και λαμβάνω, εντάξει όλα αυτά. Νομοθέτης, άρα, το είπατε. Όλες τις λέξεις, ναι. Άρα πρέπει να ξεκινήσω, να δω πώς θα βάλω το νου μου σε διαδικασία να θέσει τις λέξεις στη σειρά. Και αυτό, πιστέψτε με, βοηθάει πάρα πολύ. Γιατί ενεργοποιούμε το νου μας και μετά η μνήμη μας ενδυναμώνει, η μνήμη μας, δεν ξεχνάμε, οργανωνόμαστε καλύτερα. Η δύναμη που αισθανόμαστε, το λέω καθαρά βιωματικά, είναι πολύ μεγάλη. Και έτσι, λέξη-λέξη Βαγγέλη, πώς θα πρέπει να συνταχθούν, και εδώ το συντακτικό και η γραμματική, και καταλαβαίνουμε απόλυτα τι λέει το κείμενο. Δεν μπορώ να πάρω τις λέξεις με τη σειρά που είναι μέσα. Δεν θα βγάλω νόημα. Και θα πάμε και σε ετυμολογική δηλαδή προσέγγιση. Η ετυμολογία γίνεται... στα σεμινάρια μου γίνεται όλη τη διάρκεια της ώρας. Σαφώς. Είναι το κλειδί. Μάλιστα. Είναι το κλειδί. Άρα δηλαδή, λοιπόν... να καταλάβουμε τι. Ότι η ελληνική γλώσσα δεν είναι μια τυχαία γλώσσα. Δεν είναι μια σημειολογική. Δημιουργήσαμε κάποιες λέξεις να αποδώσουμε κάποια νοήματα. Αυτά μας τα δίδουν τα αρχαία μας κείμενα και οι πρόγονοί μας δεν ήταν τυχαίοι νόες. Ο στόχος λοιπόν του ονοματοθέτη, όταν θέτει ένα όνομα, άρα οι λέξεις μας λέτε τώρα, κυρία Μήτρου, ότι οι λέξεις οι ελληνικές δεν μπήκαν τυχαία. Ναι, ο ονοματοθέτης, κάποιος που θέτει τα ονόματα. Έθεσε τα ονόματα. Δηλαδή τι κάνει? Θέτει, τοποθετεί τα γράμματα
τα γράμματα τα κατάλληλα για να δημιουργήσει μία συλλαβή. Τις κατάλληλες συλλαβές για να δημιουργήσει μία λέξη. Το θέμα είναι ότι έτσι ο ονοματοθέτης, όταν θέτει ένα όνομα, στόχος του είναι να αποτυπώνει στους φθόγκους και στις συλλαβές τη φύση του πράγματος. Δηλαδή να αποτυπώνει, να μορφοποιεί την ιδέα του πράγματος, διότι οι έννοιες οι οποίες αποδίδονται με ονόματα προϋπάρχουν στο σύμπαν ως ιδέες. Αυτό θέλω να γίνει κατανοητό. Υπάρχουν ως ιδέες και έρχεται ο νους του ονοματοθέτη, γι' αυτό ο μεγάλος μας διδάσκαλος ο Σωκράτης χαρακτηρίζει τον ονοματοθέτη σοφό, διότι ο νους του έχει συλλάβει τις αναλογίες που κυριαρχούν στο σύμπαν. Έχει συλλάβει τις έννοιες και προσπαθεί με το σοφό του νου να τις αποτυπώσει σε ονόματα, έτσι ώστε να τις χρησιμοποιούμε κι εμείς οι άνθρωποι. Έχουμε απόλυτη σύνδεση λοιπόν με το συμπαντικό κόσμο, με την αρμονία του κόσμου, που είναι γεμάτος ρυθμό, ισορροπία και ευταξία. Δηλαδή, από όλα αυτά που λέτε, καταλαβαίνουμε κάτι, ότι η ελληνική γλώσσα και μόνο η ελληνική γλώσσα, μόνο η ελληνική γλώσσα, έχει αυτό το προνόμιο, η κάθε της λέξη, το κάθε της νόημα να έχει τεθεί εκ των προτέρων και να έχει δοθεί από μία ανώτερη, επιτρέψτε μου να το πω, δύναμη. Πολύ σωστά το θέτετε. Έτσι ακριβώς είναι. Άρα λοιπόν, είναι ένα θείο δώρο. Ακριβώς. Το οποίο θείο δώρο μας προσφέρεται. Και θα σας πω, κυρία Μήτρου, τώρα, εγώ αν εγγραφώ είτε στο τμήμα της Πέμπτης, το μαθαίνω, γράφω και ομιλώ αρχαία ελληνικά, είτε στο τμήμα της Παρασκευής, αρχαία ελληνικά και φιλοσοφία, όπου η βάση και στα δύο είναι η αρχαία ελληνική γλώσσα, έτσι δεν είναι? Η διδασκαλία της αρχαίας, με τους τρόπους που μας αναλύσατε πριν ότι διδάσκεται. Αν εγγραφώ εγώ είτε της Πέμπτης, είτε της Παρασκευής, είτε και στα δύο μαζί, να το πω απλά, τι θα κερδίσω? Απλά, τι θα μου δώσετε όταν γραφώ? Πρώτα απ' όλα, θα σας δώσω τη χαρά να μάθετε κάτι το οποίο το χρησιμοποιείτε και δεν γνωρίζετε πώς πρέπει να το χρησιμοποιήσετε σωστά. Δεύτερον, μια ενδυνάμωση του νου και μια ψυχική γαλήνη απίστευτη. Το λέω και το εννοώ. Τη δυνατότητα να προσεγγίσετε τα κείμενά σας, τα κείμενα, τον ελληνικό λόγο, με τρόπο ώστε να μπορέσετε να κατανοήσετε απόλυτα τα διδάγματα, τις έννοιες, όλα αυτά που πρόγονοι μας προνόησαν να μας αφήσουν ως παρακαταθήκη και εμείς απλά τα έχουμε παραπεταμένα, τα αγνοούμε και δεν θέλουμε να τους δώσουμε καμία σημασία. Να γίνω πιο συγκεκριμένη. Στο σεμινάριο της Πέμπτης μαθαίνω, γράφω και μιλώ αρχαία ελληνικά. Εκεί, κατά βάση, δίνω σημασία στο πώς θα μάθουμε να μιλούμε αρχαία ελληνικά. Χρειάζεται η γραμματική, χρειάζεται το συντακτικό και μαθαίνουμε να δημιουργούμε προτάσεις. Αξιοποιώ σαφώς το βιβλίο μου, αλλά το εμπλουτίζω. Δηλαδή εκεί μπαίνουμε στη διαδικασία με τους μαθητές, εφόσον γνωρίζουμε γραμματική και συντακτικό, και αυτό γίνεται με πολύ κατανοητό τρόπο και δεν χρειάζεται κανένα άγχος, να δούμε πώς λειτουργεί ο λόγος και να δημιουργήσουμε φράσεις. Το θεωρώ ντροπή, Βαγγέλη, όταν οι ξένοι ομιλούν αρχαία ελληνικά και εμείς δεν καταλαβαίνουμε. Σαφέστατα. Και να πούμε ότι αυτό γίνεται και διαδραστικά, δηλαδή συμμετέχετε και εσείς. Όποιος θέλει μπορεί να συμμετέχει. Όποιος θέλει, είτε στην αρχή είτε στο τέλος, δεν διακόπτουμε τη ροή του μαθήματος, είτε στην αρχή ή στο τέλος. Και τα μαθήματα είναι, να το ξαναπούμε, διαδικτυακά. Έτσι. Και στο μάθημα της Παρασκευής, κυρία Μήτρου. Το μάθημα της Παρασκευής χωρίζεται σε δύο μέρη. Ξεκινάμε να πω 12 και 13. Άρα, την επόμενη εβδομάδα. Όσες και όσοι θέλετε να γραφείτε, κάντε σύντομα. Για να γραφείτε, να πάρετε το mail, θα πείτε θέλω να γραφώ στο μάθημα της Πέμπτης ή της Παρασκευής ή και στα δύο μαζί της κυρίας Μήτρου, τι πρέπει να κάνω, και θα σας έρθει απαντητικό email όταν θα στείλετε το δικό σας mail στο info, επαναλαμβάνω, @estia.tv. Θα το στείλετε εκεί και θα σας έρθει απαντητικό mail που σας λέει πώς είναι τα μαθήματα, πότε ξεκινάμε, τι πρέπει να κάνετε για να λάβετε το πρώτο μάθημα, να λάβετε την ειδοποίηση για να μπείτε μέσω της ψηφιακής πλατφόρμας να το παρακολουθήσετε. Στο δεύτερο λοιπόν μάθημα. Το δεύτερο σεμινάριο κάθε Παρασκευή αποτελείται από δύο μέρη.
Το πρώτο μέρος ασχολούμαι με την ελληνική γλώσσα, δηλαδή είναι ετυμολογικό, γλωσσολογικό. Φανταστείτε ότι μπορούμε να αναφέρουμε τα πάντα. Πέρσι, για παράδειγμα, αναλύσαμε την σημασία των γραμμάτων του ελληνικού αλφαβήτου. Αναλύσαμε κάθε γράμμα, ετυμολογήσαμε, δώσαμε λέξεις που αρχίζουν από το συγκεκριμένο γράμμα και εξηγήσαμε γιατί αυτή η λέξη αρχίζει από το συγκεκριμένο γράμμα βάσει της ουσίας και της έννοιας του κάθε γράμματος και κατανοήσαμε πολύ καλά πώς λειτουργούν τα γράμματα μέσα στις λέξεις. Αυτό είναι εκπληκτικό. Προθέσεις, πάρα πολλά πράγματα, ετυμολογία, γλωσσολογικά. Εντάσσω και το μαθαίνω και ομιλώ αρχαία ελληνικά, αλλά σε μικρότερο βαθμό. Το δεύτερο μέρος έχει ανάλυση κειμένου φιλοσοφικού λόγου. Δηλαδή αναλύουμε Πλάτωνα, Πλούταρχο, τους φιλοσόφους να το πούμε διαφορετικά λοιπόν. Απόσπασμα λοιπόν στα αρχαία ελληνικά γράφουμε στον πίνακα. Το θεωρώ πολύ σημαντικό να το αντιγράφουν, όχι να το παίρνουν φωτογραφία, να το αντιγράφουν, διότι εκείνη τη στιγμή η κίνηση που κάνει το χέρι για να γράψει συντονίζεται με το νου, ο νους μπαίνει μέσα στο κείμενο και μπορεί, αυτός ο συνδυασμός είναι πάρα πολύ σημαντικός. Αναλύουμε λοιπόν το κείμενο, λέξη-λέξη, και είναι κατανοητές οι λέξεις. Ετυμολογούμε τις λέξεις, δίνουμε την σημασία τους, δίνουμε συνώνυμα και αντώνυμα, γιατί πάντα συνδέουμε την αρχαία ελληνική με την νέα ελληνική παράγωγα. Είναι η ίδια γλώσσα, οπότε βλέπουμε μία ρίζα την οποία τη χρησιμοποιούμε σε λέξη σημερινή που δεν τη γνωρίζουμε, καταλαβαίνουμε από πού προέρχεται. Καταλαβαίνουμε δηλαδή τη σύνδεση και κατανοούμε φυσικά ότι δεν είναι μία νεκρή γλώσσα. Η ετυμολογία λοιπόν είναι βασικό κομμάτι, η ανάλυση των λέξεων, των νοημάτων και στο τέλος μια φιλοσοφική ανάλυση έχει προκύψει ήδη κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Οι νόες των μαθητών έχουν ήδη αρχίσει να συλλαμβάνουν τις έννοιες, να κάνουν τους δικούς τους συνειρμούς, τις δικές τους συνάψεις, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει, όχι το μηχανιστικό, όχι το τυποποιημένο, αλλά θέλουμε να βοηθήσουμε το νου μας να κάνει τις δικές του συνάψεις και γίνεται μια ολοκληρωμένη ανάλυση με τα φιλοσοφικά διδάγματα και πώς αυτά λειτουργούν θεραπευτικά για το νου και την ψυχή. Διότι εδώ, Βαγγέλη, θα μου επιτρέψεις να πω το εξής. Θα αναφερθώ στον μεγάλο νεοπλατωνικό φιλόσοφο Ιάβλυχο του 4ου αιώνα μετά Χριστόν, στα σχόλιά του στον Πυθαγορικών βίων, ο οποίος τι αναφέρει. Χρήστε δε ομήρου και Ησιώδου λέξες ή εξηλεγμένας προς επανόρθωση ψυχής. Δηλαδή, χρήστε. Προς επανόρθωση ψυχής. Εκεί θα μείνω μετά. Χρήστε, χρώμε, χρήση, χρήμα, χρησιμοποιώ. Ομήρου και Ησιώδου. Γίνεται χρήση λοιπόν από τον Όμηρο και τον Ησίωδο. Εδώ μιλάμε για μεγάλους μύστες. Βεβαίως. Τα έχετε αναφέρει πάρα πολλές φορές, τα έχετε αναλύσετε. Ναι, μία στον οικό, μία στον πληθυντικό σου απευθύνομαι. Λέξεις ή εξηλεγμένας. Λέξεις οι οποίες είναι επιλεγμένες. Άρα, δεν είναι τυχαίες οι λέξεις που χρησιμοποιούν οι ποιητές μας. Δεν είναι τυχαίες οι λέξεις ως προς τα γράμματα και τις συλλαβές. Αν θέλουν να πετύχουν κάτι συγκεκριμένο σε νοητικό και ψυχικό επίπεδο, θα κάνουν επιλογή συγκεκριμένων λέξεων. Προς επανόρθωση ψυχής. Για την επανόρθωση της ψυχής. Δηλαδή εδώ ο Ιάμβλυχος μας αναφέρει ότι οι μεγάλοι μας ποιητές, οι μεγάλοι μας μύστες, μέσω του λόγου τους, είχαν σαν στόχο να τοποθετήσουν την ψυχή στην ορθή της πορεία, να την επαναφέρουν στην ορθότητα. Τα αρχαία ελληνικά για μας, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι απλά αρχαία ελληνικά. Είναι μια ολόκληρη μέθοδος. Είναι ολόκληρη φιλοσοφία. Όπου αναβαθμίζεται ο νους και η ψυχή. Αν έρθετε κοντά μας για να σας διδάξουμε αρχαία ελληνικά, δεν σας διδάξουμε ξερά αρχαία ελληνικά. Θα υπάρχει βεβαίως η βάση, ειδικά για κάποιον που ξεκινάει. Οπωσδήποτε. Αλλά σιγά σιγά θα αρχίζετε να αναβαθμίζετε το εργαλείο αυτό που λέγεται ελληνική γλώσσα και αυτό θα αναβαθμίζει τη δική σας ψυχή και νου. Είναι τεράστιο το θέμα. Τι νομίζετε, οι φιλόσοφοι, όλοι αυτοί οι μεγάλοι μύστες δεν χρησιμοποιούσαν με άριστο τρόπο την ελληνική γλώσσα? Χρησιμοποιούσαν την ελληνική γλώσσα όπως τη χρησιμοποιούσε ο απλός κόσμος? Όχι βέβαια. Αυτό είναι που πρέπει να καταλάβετε. Και να σας ρωτήσω κάτι τελευταίο, κυρία Μήτρου. Εγώ που δεν έχω καμία σχέση με τα αρχαία ελληνικά και θέλω να ξεκινήσω, τι θα με συμβουλεύατε? Να ξεκινήσω από το τμήμα της Πέμπτης? Δηλαδή τα αρχαία ελληνικά της Πέμπτης?
νομίζω θα ήταν το πιο σωστό. Κάποιος ο οποίος δεν έχει κάποια επαφή. Θα σας πω τώρα εδώ τι γίνεται. Θα ήθελα τη συμβουλή σας δηλαδή. Εγώ μιλάω όπως πολλοί κόσμος μας βλέπει τώρα. Θα λέει, και εγώ τώρα τι να κάνω. Να πάρω τα αρχαία, το μαθαίνω, γράφω και μιλώ αρχαία ελληνικά, που είναι το βιβλίο αυτό και η μέθοδος που είναι μέσα, βιβλίο δικό μας που μπορεί να το προμηθευτείτε από εμάς, ή να πάω στο δεύτερο που είναι ουσιαστικά ορφική λειτουργικό εγχειρίδιο από κωδικοποίηση. Αυτό το κάνουμε σε κλειστούς κύκλους. Θεολογική, ετυμολογική και φιλοσοφική ανάλυση, που ουσιαστικά είναι το φιλοσοφικό κομμάτι. Τι να κάνω. Θα πω το εξής εδώ, γιατί υπάρχουν διαφορετικές περιπτώσεις. Με προσεγγίζουν και νέα παιδιά, αλλά και μεγαλύτεροι άνθρωποι και μου λένε δεν έχω καμία σχέση με τα αρχαία ελληνικά. Δεν θυμάμαι καθόλου, ή αν είναι νέα παιδιά 20, 22, 23 ετών, μου λένε δεν ασχολήθηκα στο γυμνάσιο και στο λύκειο με τα αρχαία ελληνικά, τα μισούσα, αλλά τώρα είδα μια εκπομπή σας ή διάβασα κάτι και θέλω να τα μάθω. Και νιώθουν αυτή τη φλόγα μέσα τους. Φυσικά, μπορούν να ξεκινήσουν από το σεμινάριο της Πέμπτης, αλλά εξήγησα ότι εδώ δεν γίνεται φιλοσοφική ανάλυση. Γιατί εδώ ξεκινάμε από την αρχή, τα αναλύουμε να καταλάβουμε τον λόγο. Άρα, για να γίνουμε πιο ξεκάθαροι ακόμα, όσες και όσοι δεν έχετε πολύ μεγάλη σχέση με τα αρχαία ελληνικά ή δεν τα θυμάστε πολύ καλά, είναι καλύτερο να ξεκινήσετε από το σεμινάριο της Πέμπτης, αυτό που ξεκινάει στις 12 Σεπτεμβρίου. Όσες και όσοι όμως, χωρίς αυτό να είναι απαραίτητο. Αλλά εγώ θα πρέπει να δώσω τον κανόνα τώρα για να διευκολύνουμε τους φίλους και τις φίλες που ακούνε την εκπομπή και θέλουν να δούνε σε ποιο τμήμα θα εγγραφούν. Όσες και όσοι θέλετε να μπείτε ακόμα πιο βαθιά και έχετε μία βάση, ας την πούμε έτσι, δεδομένων της αρχαίας ελληνικής γλώσσας, τα θυμάστε με έναν ικανοποιητικό τρόπο παρόλα αυτά που έχουν συμβεί, μπείτε στο σεμινάριο της Παρασκευής. Αλλά το καλύτερο θα ήταν να συνδυάσετε και τα δύο και να δείτε. Ναι. Αυτό θα ήταν το καλύτερο. Ναι, να συνδυάσετε και τα δύο, να δοκιμάσετε, δείτε για ένα διάστημα πώς είναι. Αλλά επαναλαμβάνω, εμείς σας βοηθάμε τώρα για να καταλάβετε ακόμα καλύτερα. Θέλω να πω πάνω σε αυτό. Στο σεμινάριο μαθαίνω, γράφω και μιλώ αρχαία ελληνικά. Ναι, αν κάποιος δεν γνωρίζει αρχαία ελληνικά, μπορεί να ξεκινήσει μια χαρά και θα καταλάβει σιγά σιγά. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι πιο προχωρημένοι στην ελληνική γλώσσα. Γνωρίζουν γραμματική κτλ. Και ετυμολογία φυσικά. Αλλά θέλουν. Ετυμολογία είναι και στα δύο όμως, έτσι. Και στα δύο. Συντακτικό και στα είναι δύο, γραμματική και στα δύο. Είναι κομμάτι των μαθημάτων μου η ετυμολογία. Αυτό. Αλλά δεν έχουν ασχοληθεί με το μιλώ αρχαία ελληνικά. Έχω μιλήσει με ανθρώπους. Γνωρίζουν ετυμολογία, γνωρίζουν γραμματική, αλλά μου λένε κυρία Μήτρου, θέλω να μάθω να ομιλώ αρχαία ελληνικά. Αυτή είναι η διαφορά αυτού του σεμιναρίου. Ότι δεν είναι εξαιρέσεις γνώσεις. Μαθαίνουμε. Εγώ καθοδηγώ, εξηγώ. Αλλά θα μπορούν και οι ίδιοι, γιατί είμαστε στην αρχή ακόμα, θα μπορούν και οι ίδιοι να χρησιμοποιήσουν φράσεις. Έχω το βιβλίο μου ως οδηγό. Αλλά είναι πολύ οι περισσότεροι δεν ξέρουν να μιλήσουν αρχαία ελληνικά και αυτό είναι το ζητούμενο. Ωστόσο, μπορεί κάποιος να παρακολουθήσει και το δεύτερο σεμινάριο. Εκεί, όταν έχει φιλοσοφική αναζήτηση, εκεί θα λάβει άλλα πράγματα, αλλά και το πρώτο θα τον βοηθήσει. Ο συνδυασμός που αρκετοί το κάνουν είναι πάρα πολύ δυνατός. Πολύ ωραία. Είμαστε πραγματικά στην ευχάριστη θέση, στην πολύ ευχάριστη θέση, να μπορούμε να σας δώσουμε αυτό το πολύ μεγάλο όπλο για να βοηθηθείτε στη ζωή σας και στην αναβάθμισή σας. Οφείλουμε να μπούμε δυνατά, να ξαναθυμηθούμε τι μας έκανε ένδοξους σε όλο τον πλανήτη, περήφανους, δυνατούς, κοσμοκράτορες, και αυτό ήταν η ελληνική γλώσσα που είναι το θεμέλιο όλου του πολιτισμού. Δηλαδή να καταλάβουμε, όλος ο ελληνικός πολιτισμός, το οικοδόμημα του ελληνικού πολιτισμού, όλο βασίζεται, στηρίζεται στην ελληνική γλώσσα. Άμα λείψουν τα θεμέλια που είναι η ελληνική γλώσσα, δεν υπάρχει τίποτα από το παραπάνω. Σας δίνουμε λοιπόν τη δυνατότητα, φίλες μου και φίλοι μου. Ξεκινάμε, επαναλαμβάνω, αυτή την Πέμπτη 12 Σεπτεμβρίου και την Παρασκευή 13 Σεπτεμβρίου. Τα μαθήματα γίνονται 8 το βράδυ ξεκινάνε. Είπα, αν δεν μπορέσετε να τα παρακολουθήσετε, τα ζητάτε και τα λαμβάνετε στο mail σας. Αρκετοί να το κάνουν, έτσι. Δηλαδή, Πέμπτη 12 του μηνός και Παρασκευή το δεύτερο μάθημα. Πέμπτη είναι το μαθαίνω, γράφω και μιλώ αρχαία ελληνικά και Παρασκευή είναι αρχαία ελληνικά και φιλοσοφία.
Εγγραφείτε λοιπόν τώρα, στείλτε ένα mail στο info@estia.tv λοιπόν, επαναλαμβάνω, για το πώς θα πείτε όμως θέλω να παρακολουθήσω ή τις Πέμπτες ή τις Παρασκευής και τα δύο και ζητήστε περισσότερες πληροφορίες για να εγγραφείτε. Θα κάνετε εγγραφή, θα σας δοθούν οι τρόποι με το οποίο θα το κάνετε για να ξεκινήσουμε. Το γοργόν και χάριν έχει. Και η αρχή είναι το ίμιση του παντός. Έτσι, αποφασίστε το, προχωράμε και θα δείτε σύντομα τη διαφορά. Κυρία Μήτρου, σας ευχαριστούμε για όλο το έργο το οποίο μας προσφέρετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ εγώ. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Έρωστε και ευδαιμονείτε.